Η Αθήνα μας. Η Αθήνα μας δεν έχει ψηλά σπίτια, δεν έχει φαριούς δρόμους. Έχει σπιτάκια μονόροφα, διόροφα, κήπους μικρούς, δέντρα, γιασεμιά, γλάστρες στα παράθυρα. Κάθε γειτονιά κρύβει τις δικές της ιστορίες. Κάθε πόρτα κρύβει τους δικούς της καημούς. Κρύβει τη λαχτάρα του ενός για τον άλλον. Μόλις βγουν όμως οι άνθρωποι στην κοινή τους αυλή, τα ξεχνάνε όλα και το χαμόγελο ανθίζει στα χείλη τους. Όταν ο καιρός είναι καλός, μαζεύονται εκεί τα πούμε σήμερα. Κουβεντιάζουν, λένε τα καθημερινά τους και τα παιδιά παίζουν. Τα κορίτσια κουτσό, τα αγόρια βόλους. Άλλοτε πάλι τρέχουν για κυνηγητό, για κρυφτό. Πιο κάτω, στο κέντρο, κοντά στην Ομόνια, υπάρχουν τα μεγάλα καταστήματα. Αυτά με τις βιτρίνες, με τα θέατρα, με το Ζάπιο και το Βασιλικό Κήπο. Είναι η πόλη του πλούτου και της μόδας. Εμείς απόψε θα μείνουμε στη δική μας γειτονιά, κάπου μέσα στην Πλάκα, λίγο πιο κάτω από την Ακρόπολη. Εκεί που μυρίζει αγιόκλημα, νυχτολούλουδα, γαζίες, πασχαλιές. Τα βασιλικά και τα τριαντάφυλλα, μέσα σε τενεκέδες, παίρνουν σειρά για να σκορπίσουν με τα αρώματά τους στην αυλή μας. Και εμείς απόψε θα ρουφήξουμε τις μυρωδιές τους και θα γυρίσουμε σε μια άλλη εποχή.